Τι είναι αυτό, ρε? Σου ζήτησα εγώ τόσο, μωρέ. Άμα θες φάτο. Άμα δεν θες, δεν έκατσε. Παρακαλώ. Τόσο γιατί το τρως? Για να μου φορτώσει το κεφαλικό σύστημα πρωί-πρωί. Γιατί το τρως? Πού μου το έκανες? Τι μου το έκανες, μαλάκα, σου λέω πριν. Πάρε τόσο, μου λέει, σου ζήτησα εγώ τόσο. Πες με καλημέρα, ρε. Γιατί το τρως? Δεν πάει καλή. Δεν θα γίνει καλημέρα έτσι όπως ξεκινάμε. Δεν θα είναι καλημέρα. Αφού μου το έφερε το πετάξω. Αγόρι μου, σου φέρω το τόσο και μου λες δεν θέλω τόσο. Το τρως. Τι μαλάκα πρωί-πρωί είναι αυτός, ρε? Τι είναι αυτός, ρε? Ρε πρωί-πρωί, ρε. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε μου. 13 σήμερα. Μα το χρυσούζει αυτό να δω. 13, γι' αυτό τσακωνόμαστε. Καλημέρα, φιλαράκια. Ξυπνήσαμε. Προχώρα να πάμε να πιούμε καφέ. Προχώρα, τελείωνε. Τι μαλάκας είναι αυτός, ρε? Έλα να πω μια καλημέρα, ρε, στα παιδιά, ρε, στους ανθρώπους, Θα την πεις 10 φορές σήμερα. Πάμε να πιούμε καφέ, από εκεί θα την πεις. Ρε το κοντό, ρε, μες στα νεύρα είναι, ρε, σήμερα. 13 του μήνα, δεν είναι χρυσούζης, δεν είναι? Γαμώ τη χρυσουζιά του. Καλημέρα, παιδιά. Τώρα σε έπιασε καλοσύνη. Άσε με να πω δύο πράγματα. Εντάξει, πες τα. Εύχομαι να είστε καλά, παιδιά. Να είστε δυνατοί. Σήμερα έχει βροχή, κρύο. Μπήκαμε για τα καλά στο χειμερινό mood. Μας αρέσει. Εμένα προσωπικά πάρα πολύ. Ζω και αναπνέω για να δω λίγο έτσι χιονάκι στον δρόμο. Να κάνουμε καμιά βόλτα με το αμάξι. Εύχομαι να είστε καλά. Αν σας αρέσουν τα vlog καραντίνας που κάνουμε μαζί με τον Βασίλη, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Όταν λέμε εγγραφή στο YouTube εννοούμε να με ακολουθείτε σαν φίλο στο Facebook. Είναι κάτι τέτοιο, είναι κάτι παρόμοιο. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Δεν υπάρχει χρέωση, είναι τσάμπα. Αυτά. Μην με κοιτάς έτσι, ρε. Μπες. Τι κάνεις εκεί, ρε? Πεντάρικο μου έπεσε. Μαλάκα, στα αμάξι μου το βρήκες. Φύγε. Φύγε από εδώ. Μαλάκα, στα αμάξι μου το βρήκες το πεντάρικο. Φύγε από εδώ, σου λέω απατεώνα. Θα πεινάσω εγώ επειδή εσύ είσαι λαμόγιο. Κολλητέ μου. Είναι καλημέρα εδώ στα παιδιά μαζί. Η καλημέρα είναι καλή επειδή βρήκα το πεντάρικο. Αν το βρίσκα θα βλέπεις τι έχει να ακούσει. Κολλητέ μου. Πες κάτι στην κάμερα. Πάμε να πιούμε καφεδάκι, σου λέω. Καλημέρα, παιδιά, θα τα πούμε σε λίγο. Δεν μπορώ με τον άνθρωπο πρωί-πρωί μπουρου μες στα αυτιά μου. Μπουρου. Αυτός είναι, παιδιά, ο Βασίλης Μπουζούκης. Κολλητέ μου, για προχώρα λίγο. Βρέχει, κοίτα εδώ. Ναι. Ωραία είναι, μ' αρέσει. Κολλητέ μου. Καλημέρα! Κωστή! 13! Πέμπτη και 13, φίλε. Πού είναι άλλο? Γιατί κάθεται μέσα? Άντε μωρέ με το κοντό να πούμε, έχω νεύρα να πούμε. Πρωί. Πού είσαι ρε φίλε? Τι κάνεις? Εδώ. Όλα καλά? Όλα καλά. Γιο μπρο. Θα χιονίσει λίγο. Ήρθες και μου φτιάξεις τη διάθεση με το που είδα. Φαντάζομαι μαλάκα για τον ψυχίατρο είναι. Παιδιά, ορίστε άλλο ένα δείγμα, τα βιντεάκια που κάνω, ότι είμαι θετική ενέργεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Του φτιάξα τη διάθεση. Εγώ νομίζω ότι αυτό είναι ένα δείγμα ότι με την καραντίνα δεν πάμε καλά. Είμαστε για τον ψυχίατρο όλοι. Όχι, καλά είμαστε. Καλά. Παίρνουμε τα Άμα χαίρομαι που σε βλέπω, φαντάζομαι τι γίνεται. Τα χάπια μου τα παίρνω, όλα κομπλέ. Πού είσαι ρε Βασίλη? Πάλι τα ίδια ρε φίλε, έχουμε να πάρω ένα καφέ, δεν προλαβαίνω να βγω μέσα και βλέπω αυτή την κάμερα μπροστά μου. Και η επόμενη ερώτηση ξέρεις ποια θα είναι. Θα κεράσεις καφέ? Σήμερα θα κεράσω καφέ, πάμε. Σήμερα έχω κέφια,
Ο κολλητός μου δεν θέλω να έχει κανένα παράπονο για τίποτα. Δεν θέλω να σου πω κάτι. Θέλω μια φορά ένα επεισόδιο να το κάνω ήρεμα, ρε φίλε. Δεν θέλω να μου ανεβαίνει πίεση κάθε φορά. Δεν σου δείχνω την αγάπη μου. Με την πάρτι σου. Αυτή τη στιγμή σου λέω και να καφεδάκι για σένα, κολλητέ μου. Καλημέρα, εύχομαι σήμερα. Τι θέλεις, θέλω να καφέ στο μαγαζί. Ωραία, φτιάξε μου ένα λέτο λέω. Ένα λάτε που είχα και στο χωριό μου. Ορίστε κύριε, γίνα αλλιώς. Τι είναι ρε? Ορίστε κύριε και κύριοι, coffee. Μαλάκα 500 χρόνια είναι αυτή την τώρα της είδες εσύ. Coffee, ζήτσα. Κολλητέ μου, σήμερα τι θέλεις, όλο το μαγαζί δικό σου, τι θες να πάρεις. Ό,τι γίνει ακριβά μόνο λίγο, φύγε από εδώ. Από εδώ πέρα γίνει λίγο. Ρε φίλε, θέλω ένα γλυκό να φάω. Ένα γλυκάκι να πάρεις, από αυτά λίγο μην τα κοιτάς γιατί είναι και πολλές θερμίδες. Θα μου πάρεις μια πάστα. Μια πάστα. Ναι. Πάρε μια πάστα. Όχι. Γιατί? Δεν είναι πάστα. Πάστα δεν έχει 2.000 θερμίδες. 2.000 θερμίδες. Από χθες μου λέει ξεκινάω. Πήγα στο σπίτι, ήρθα στο σπίτι χθες και σε βλέπω το απόγευμα. Έχεις πάρει τα όργανα και λέω μπράβο, ο κολλητός μου. Ο κολλητός μου, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει μπει σε ένα πραγματάκι και παιδιά θα δείτε έναν άλλο κασίδι σε 2 μήνες. Δηλαδή μιλάμε, έχει φουλάρι, κάθεται κάτω στην μπάρα και τρώει σίδερα. Και ξαφνικά εκεί που τρώει σίδερα και λέω μπράβο, έρχεται τώρα το πρωί και θέλει να μου πει να πάρεις πάστα. Δεν πρέπει εγώ σαν κολλητό σου να σε διαφυλάξω. Δεν πρέπει να προστατέψω το σώμα που πας να χτίσεις. Ναι, αλλά αφού τώρα μου ήρθε. Πώς σου ήρθε, δηλαδή χθες έκαψες 500, 300, 200, 150, 160 θερμίδες με το ζόρι και τώρα θα πάω να πάρεις 2.000. Μπαστό. Παιδιά, Δεν πιστεύω να... Μιλάω. Παιδιά, περνάμε τέλεια. Guaranteed day. Μείνετε μαζί μας, γιατί εδώ πέρα στα βίλια είναι τέλεια. Δεν πιστεύω να το λες αυτό γιατί πας με την ίδια. Όχι, σε παρακαλώ, μην εκτιμάς τα φιλικά με σήματα. Μην προσβάλλεις τα φιλικά με σήματα. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Καλησπέρα. Το 50 που σου έδωσε αυτό. Θα το περάσω από έλεγχο. Όχι, άμα είναι πέρασέ το, δεν σου κάνω. Πέρασέ το, θέλω πατώνα. Είναι καλό. Πέρασα, ναι. Σίγουρα. 100%. Μαλάκα την τράπεζα. Φρεσκότατο. Εντάξει. Και αν έκανα μαλακία στο τελευταίο που θα την έκανα θα είναι ο Λευτέρης. Μαλάκα, εσύ τα κάνεις όπου να είναι. Έχω μούτρα γιατί θέλω να έρθω αύριο να πιω καφέ, δεν είμαι σαν και εσένα. Εγώ τι έχω. Δεν έχω μούτρα. Εσύ έχεις τα βασούλε, αλλά τέλος πάντων. Α, μαλάκα. Πολυτέ, είσαι αδερφός και έλασε σήμερα, μπράβο. Και σε κέρασε και να με κάνεις που δεν είμαστε εδώ. Λευθεράκο! Ευχαριστούμε πάρα πολύ ρε φίλε. Τα λέμε τα απόγευμα. Φύγε. Άνοιξε. Ρε, την πάστα μου είναι. Sorry. Παιδιά, έχει πάει κοντός να ψωνίσει και του έχω κρύψει τον καφέ. Εδώ από κάτω. Τον έχω κρυμμένο. Τον έχει αφήσει εδώ πριν και του τον έκρυψα να αυτός εδώ είναι. Ωραία, θα γελάσουμε τώρα. Θα ψάχνει τον καφέ ο κακομοίρης. Κάτσε να έρθει. Καφές μου που είναι. Έλα ρε. Καφές μου που είναι. Ποιος καφές? Έλα, τα βάλε εδώ πέρα πάνω, τελείω. Ρε είσαι χαζός ρε. Τον άφησε το Λευτέρη. Όχι. Δεν το δέχομαι. Δεν τον είχα βάλει. Ρε στο Λευτέρη τον άφησες. Έλα, τελείωνε. Έλα ρε Βασίλη τώρα. Τελείωνε. Θα ασχολούμαι με το καφέ σου μόνο μαλάκα. Τελείωνε αυτό που σου λέω. Βγάλε το καφέ. Θα ασχολούμαι με το καφέ σου. Βγάλε το καφέ. Τι μαλάκας είναι αυτός ο άνθρωπος ρε. Ωραία, κάτσε εδώ. Πάω να φύγουμε. Δεν έχω πάρει εγώ καφέ ρε. Φέρει το καφέ, τον έχω βάλει εδώ πέρα, τον έχω βάλει πάνω, 100%. Φέρει το καφέ, θα σε γαμίσω, έλα. Μην βρίζεις μωρή αηδία. Μα αφού με φέρει στα άκρα. Έτσι πάμε. Έλα κολλητέ μου, ήθελα να σου κάνω μια πλακίτσα. Το μυαλό μου, βλέπεις. Ήθελα να σου κάνω. Παιδιά, ο άνθρωπος είναι μαλάκας. Πήγα να του κρύψω τον καφέ, να του κάνω μια πλάκα και καλά το ξέχασε στο Λευτέρη. Εν τέλει έχει ξεχάσει το Λευτέρη το τσαντάκι του. Πω, δεν του γίνει τίποτα. Δεν του γίνει τίποτα. Καλά ρε.
Πας και ψωνίζεις και αφήνεις τα τσαντάκια στα μαγαζιά. Φύγε ρε αγόρι μου, πρέπει ήρθαμε να πιούμε ένα καφέ, μας τον έχεις βγάλει ξύνο, μας έχεις ζαλίσει το πέρα, μας έχεις κάνει πονοκέφαλο. Σε λίγο θα ξεχάσουμε και πώς μας λένε. Πώς σε λένε? Δεν ξέρω. Πού το έχεις στο μυαλό σου ρε? Ρε ανισόρροπε. Φύγε. Πολύ καπνίζεις. Μα δεν με αφήνεις καθόλου ρε Κώστα, το πρωί μέχρι το βράδυ, όχι δεν της το έχω πει, θα της το πω. Τι δεν σ' αφήνω, τι εννοείς? Κάτσε λίγο ρε αγόρι μου λίγο. Κάτσε ρε αγόρι μου γλυκό λίγο. Κάτσε λίγο ρε αγόρι μου γλυκό, να πιούμε λίγο καφεδάκι εδώ πέρα τώρα δηλαδή. Πρέπει όλη την ώρα δηλαδή να βλέπει ο κόσμος τα χάλια μας. Γιατί μιλάς σε πληθυντικό? Γιατί για να κάνεις παρέα μαζί μου χάλια εσύ και εσύ. Όχι φιλαράκι, αυτή είναι η προσωπική σου άποψη. Η δικιά μου άποψη είναι εδώ, οι ομορφιές. Κοίτα τα ομορφιές. Ομορφιές. Κολλητέ μου. Κολλητέ μου. Τράβηξε την εκκλησία που είναι πολύ ωραία το χωριό μας. Ναι, την εκκλησία την τράβηξα, εννοείται. Εδώ παιδιά. Κάνε ένα time lapse λίγο. Κοιτάξτε εδώ, η εκκλησία του χωριού μας. Είναι απλά τέλεια. Δεν υπάρχει ωραία εικόνα. Χειμωνιάτικο τοπίο, η εκκλησία. Θα γυρίσουμε. Πού πας τώρα ρε? Πάνω κεντρώνα, με τα ποδήλατο. Μέσα στην βροχή. Ναι, Ρε είσαι παραπός και εσύ. Σταματήσε βροχή, τώρα δεν έχει βροχή. Διακοπή ρεύματος και δεν έχει να φάει και του έχει βγει γκρίνια τώρα. Σε καταλαβαίνω φιλαράκι. Ναι. Σε καταλαβαίνω, να κάνουμε παιδιά, έτσι είναι αυτά. Πρόβλημα. Ρούφα την κολλητέ. Ρούφα την τζούρα καλά. Έτσι. Πού είσαι φιλαράκι? Πού είσαι ρε? Τι κάνεις? Καλά ρε. Δευτεράκι. Γεια μπρο. Τι έγινε? Όλα καλά. Κολλητέ μου. Τι θα κεράσεις? Τι θέλεις να κεράσω, δεν γουστάρεις σήμερα, είναι η μέρα σου. Τι θέλεις? Μια παστούλα. Ποια θες? Μια πάστα μας βάλει εδώ το φίλος. Έλα. Φίλε κέρασε με μια πάστα. Από σένα? Από... Δεν μου λέγανε πως έχεις πυρετό. Όχι, δεν είμαι μια χαρά. Μήπως είσαι άρρωστος? Έλα, τελειώνουμε να πάρουμε την πάστα, να φύγουμε, να έχουμε δουλειές. Μάλιστα. Τι πάστα δεν σου βάλαμε? Όχι, δεν βάλω, αυτή τη σοκολατίνα, μ' αρέσει. Σοκολατίνα. Έλα ρε φιλαράκι. Έλα ρε μπρο. Ρε Πούστη, έπρεπε να περάσουνε 13 επεισόδια για να μου κεράσει μια πάστα ρε μαλάκα. 13. Και πολύ σου είναι. Σάκη, η πάστα σου είναι. Πάτα να μάθεις για να μην με ξεφτυλίσεις.
Όλη δικιά σου. Καλή χόρεψη. Όχι ρε μαλάκα. Βοηθά μου. Βοηθά μου. Μισό λεπτάκι λίγο. Κάτσε λίγο. Μου την έφερε κοντός ρε πούστη, που είναι τουαλέτα ρε. Όλα σου γαμίσω. Πάτε να μάθεις. Όλα σου γαμίσω. Όλη δικιά σου. Κουκλή είσαι. Ωραία πούστη. Εντάξει ρε. Τι ρε, γαμηθήκατε. Ο Πούς ο κοντός μαζί σου μαλάκα μου την έφερε. Όχι ρε, κατήχημα ήταν, δεν το κατάλαβες. Τι ατύχημα ρε μαλάκα ήταν. Ο Πούς ο κοντός είναι κανένας. Μου γλίστρησε ρε βλάκα. Τι έτσι γουλήσετε ρε, να φτιάξω ρε το Πούστη. Πω με κάνατε χάλια, το ξεφτυλίσατε. Έλα Όχι ρε. ρε Πούστη. Γλύκα είναι η φάτσα σου. Τι γλύκα είναι φάτσα μου, να το γαμίσω. Κοντέψτε. Όπο με έκανε χάλια, με ξεφτύλισε. Έλα μωρέ, εντάξει. Πω. Σε έπιασε μαλάκα τώρα, τι να λέμε. Πού είναι στο κοντός, έφυγε. Πω, θα το γαμίσω Βασίλη, αυτός εδώ απειλεί ρε. Αυτός απειλεί, εσύ τρως την πάστα. Την πλήρωσα από την πλήρωσα. Δεν θα φάω τζόλες. Μαλάκας είσαι ρε. Μου ξηγήθηκες έτσι. Πάρτα Γιαννάκης. Μου ξηγήθηκες έτσι. Κολλητέ μου, πώς αισθάνθηκες που σε κέρασα μια πάστα? Αν δεν θα πάθεις πόλεμο, δεν το ξέρεις Κάπου θα βάζουμε το κοντό. Αυτά παθαίνει. Θα δεις θα πάθεις. Να ξέρεις. Να χαίρεσαι το γιώκα σου. Πες το, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Τι θα κεράσεις? Έλα πάρε γαριδάκια εδώ πέρα, πατατάκια. Έλα Χρήστο, τι θα κεράσεις ρε? Γαριδάκια. Εντάξει. Το θυμάμαι, όταν σε δω θα το θέλω γαριδάκι. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Θα τα κατοστήσεις, τι κάνεις, Βασούλα? Καλά είμαι εσύ. Καλά είσαι? Ναι. Μίλαγες με τη Mary GL? Μίλαγαμε πιο πριν, ναι. Μια χαρά. Να ξέρεις ότι σε γράφω τώρα, θα μπεις στο αυριανό vlog. Λοιπόν, όταν βρεθούμε θα γλυκό χρωστάσαι. Ευχαριστώ, καλά θα βρεθούμε, ναι. Θα ανοίξουμε πάντα. Περνάς καλά? Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Μπράβο ρε Βασούλα, είσαι τα χρόνια πολλά από τον Μπίλι. Ευχαριστώ, Βασίλη. Όπως έτσι θα κλείσουμε σήμερα παιδιά, με τις τηλεδιασκέψεις μας. Αφού φάγαμε το παστέλι πριν, κάναμε την μπανάρα μας. Ακόμα μπουένο μυρίζω. Δεν πειράζει. Αύριο είναι μια νέα μέρα. Έχει ξεκινήσει πόλεμος. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.